Ωραία, βρισκόμαστε σήμερα σαν τοπική γραμματεία της ΠΑΣΕΒΕ έξω από τα γραφεία του ΑΕ, του ΤΕΒΕ. Διαμαρτυρόμαστε για την κοινωνική ασφάλιση, δημόσια και δωρεάν υγεία. Καλούμε όλους τους επαγγελματοβιοτέχνες, εμπόρους, να έρθουν εδώ να θεωρήσουμε τα βιβλιάρια τους ανεξαρτήτως αν χρωστάνε ή αν δεν χρωστάνε, να πάρουν ασφαλιστική ενημερότητα για να μπορούν να ξεμπλοκάρουν τις δουλειές τους, να θεωρήσουν βιβλία. Σήμερα ήμασταν με έναν άνθρωπο εδώ πέρα. Παλέψαμε, προσπαθήσαμε να του θεωρήσουν το βιβλιάριο υγείας, το στέλνουν από εδώ και από εκεί, κάνει τώρα μέσα τις αιτήσεις του και όλα αυτά και θα δούμε. Τι σας είπε η διευθύντρια? Ότι δεν αναλαμβάνει καμία ευθύνη. Ότι δεν αναλαμβάνει καμία ευθύνη, έτσι. Είναι της διοίκησης το πρόβλημα, πας. Είναι της διοίκησης, σε παραπέμπουν από εδώ, σε παραπέμπουν από εκεί και ο άνθρωπος όταν είχε πάει πριν μόνος του, έτσι, δεν τον κατατοπίσανε καν. Δεν ασχοληθήκανε καν. Πήγαμε, πιέσαμε, πιστεύουμε να βρούμε κάποια, να βρει κάποια άκρη, ας πούμε. Πιστεύω ότι αυτές οι αντιδράσεις υπάρχει δυνατή περίπτωση να δοθεί κάποια ευκαιρία σε αυτούς τα βράσεις. Εάν δεν έρθουν, εάν δεν κινητοποιηθούν, εάν δεν βγουν από τα μαγαζιά τους όλοι οι επαγγελματίες, οι βιοτέχνες, να συσπηρωθούν με την ΠΑΣΕΒΕ και να διεκδικήσουν στο δρόμο, δεν υπάρχει άλλη λύση. Έχω πάθει εργατικό ατύχημα, έχω άδεια από το ΚΑΤ 4 μήνες και δεν μου έχουν δώσει το επίδομα ακόμα, έχουν περάσει 3 μήνες για να πληρώσω και ζητάνε να τους δώσω το μηνιάτικο, δηλαδή 900 ευρώ που θέλουν για να μου θεωρήσουν το βιβλιάριό μου, επειδή λύγει τέλος του μήνα. Ναι. Σήμερα πήγατε μόνο σας, εξυπηρετήσαν. Τώρα που είδαν την επιτροπή εδώ. Κάντε, λέει, μία αίτηση και άμα λέει θα σας απαντήσουν. Λέει. Είναι πολλοί που χρωστάνε τέτοια και δεν έχουν να πληρώσουν. Όλος ο κόσμος είναι. Όλος ο κόσμος. Το 50% μη σας πω και το 70%. Και πού θα φτάσει αυτή η κατάσταση, τι μπορεί να κάνει, λύσεις και άρρωστος. Εγώ τώρα αυτή τη στιγμή για 4 μήνες δεν μπορώ να εργαστώ. Αλλά τα λεφτά πρέπει να τα πληρώσω. Τα λεφτά πρέπει να τα πληρώσω. Δηλαδή με αναγκάζουν και το ενίκιο του μαγαζιού και όλα. Δηλαδή με αναγκάζουν να πάω να κλέψω για να βρω τα λεφτά να τους τα δώσω. Κάποια ρύθμιση σας είπαν, πρέπει να γίνει. Ναι, πρέπει να πληρώσω, όπως και να έχει. Πώς θα πληρώσω, ρε παιδιά, αφού εγώ 4 μήνες τώρα είμαι άνεργος και δεν μπορώ να δουλέψω. Δεν μπορώ να εργαστώ γιατί η δουλειά μου είναι με τα χέρια μένα. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Και σήμερα και κάθε μέρα θα είμαστε μέχρι ότου αυτό το ανάλγητη κυβέρνηση, αυτό το ανάλγητο κράτος να αντιληφθεί ότι οι επαγγελματοβιοτέχνες σε όλη τη χώρα και στην Κόρινθο και στο Λουτράκι και σε όλη την Ελλάδα αντιμετωπίζουμε προβλήματα επιβίωσης. Η εξοντωτική πολιτική απέναντι στο λαό, η ξαθλίωσή του έχει οδηγήσει τον ίδιο το λαό και στη συνέχεια και εμάς τους καταστηματάρχες σε κατάσταση εκρηκτική που δεν μπορούμε πλέον να πληρώσουμε ούτε τις στοιχειώδεις υποχρεώσεις μας. Αυτή τη στιγμή το 50% των συναδέλφων με επίσημα στοιχεία αδυνατούν να πληρώσουν τον ΟΑΕ με αποτέλεσμα να είμαστε ανασφάλιστοι. Κινδυνεύει η υγεία μας όπως ο προηγούμενος ο κύριος ο οποίος είναι άρρωστος και γενικά αδυνατούμε και θέλουμε από τον Ταμείο να σκεφτεί, από το Ταμείο το οποίο να υποχρεωθεί μέσω της κυβέρνησης ή δεν ξέρω με ποιους άλλους τρόπους να σφραγίσει τα βιβλιάρια μας και να μας κάνει μακροχρόνιες ρυθμίσεις ώστε να μπορέσουμε και εμείς να ανταπεξέλθουμε, γιατί δεν είμαστε ούτε φοροφυγάδες, ούτε μπαταξίδες, ούτε οτιδήποτε. Τόσα χρόνια που πληρώναμε είμαστε καλοί, τώρα που δεν έχουμε δηλαδή, τι θα γίνει? Εμείς πρέπει να είμαστε άρρωστοι και να πηγαίνουμε ή να στους γιατρούς να πληρώνουμε ή εν πάση περιπτώσει να πεθάνουμε κιόλας στο τέλος. Εσείς ζητάτε να γίνει και μικρότερες δόσεις να γίνουν. Μακροχρόνιες δόσεις χωρίς προσαυξήσεις. Μακροχρόνιες δόσεις. Να γίνουν 70 δόσεις χωρίς προσαυξήσεις και πανωτόκια. Τα χρήματα αυτά που έχουμε δεν φτάνει που δεν έχουμε να πληρώσουμε τα τρέχοντα. Μας βάζουν επιπλέον τα γνωστά, τις γνωστές ποινές. Και το, αν χρωστάει κάποιος 7-8 χιλιάδες, το έχουν φτάσει 15. Εμείς δεν μπορούμε να δώσουμε ούτε τα ήδη χρωστούμενα. Πόσο μάλλον με τις προσαυξήσεις. Λοιπόν, δεν θέλουμε οι προσαυξήσεις λοιπόν, να καταργηθούν και με μακροχρόνιες δόσεις να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε. Στο ίδιο δε διάστημα, η υγεία είναι κοινωνικό αγαθό. Δεν είναι εμπόρευμα να πουλιέται πληρώνεις, έχεις, δεν πληρώνεις, δεν έχεις. Η υγεία λοιπόν δεν παζαρεύεται. Όλοι οι Έλληνες δικαιούνται να έχουν
μια ιατροφαρμακευτική και νοσοκομιακή περίθαλψη για αυτούς και για τις οικογένειές τους. Στο Λουτράκι κλείνουν καταστήματα, πρόεδρε. Το κλείνουν και θα κλείσουν κι άλλα. Έχω υπόψη μου 3-4 μαγαζιά συναδέλφων οι οποίοι μου είπαν ότι άλλοι θα κλείσουν μετά το Πάσχα, άλλοι πριν το Πάσχα και άλλοι μου είπαν αν βγάλουμε καλοκαίρι είναι ζήτημα. Έχω προσωπική άποψη για 4-5 μαγαζιά του Λουτρακίου.